Για όσους λατρεύουν το ποδήλατο και ψάχνουν τα καλύτερα ποδήλατα και αξεσουάρ στις καλύτερες τιμές της αγοράς, πρέπει να επισκεφτούν το κατάστημα Δρομέας Bike στα Γλυκά Νερά. Ένας εκπληκτικός χώρος που μπορείτε να βρείτε τα πάντα για το ποδήλατο και τους ποδηλάτες σε εξαιρετικές τιμές. Στο κατάστημα Δρομέας Bikes θα έχετε την ευκαιρία να μάθετε για όλα τα ποδήλατα και αξεσουάρ που διατίθεται στην αγορά, καθώς επίσης και για όλες τις προσφορές που γίνονται κατά καιρούς, έτσι ώστε να είστε πάντα ενημερωμένοι. Βρισκόμαστε στη Λεωφόρο Λαυρίου 45 στα Γλυκά Νερά. Η αγάπη μας για το ποδήλατο μας έκανε να δημιουργήσουμε αυτό το χώρο σε μία αίθουσα των 500 τετραγωνικών μέτρων. Διαθέτει τη μεγαλύτερη συλλογή ποδηλάτων και αξεσουάρ για όλες τις ηλικίες και συνεργάζεται με τις κορυφαίες εταιρείες στο χώρο. Στο Δρομέας Bikes επίσης μπορείτε να επισκευάσετε το ποδήλατό σας, καθώς διαθέτει ένα εξαιρετικά σύγχρονο συνεργείο έτοιμο να ανταπεξέλθει και να διορθώσει οποιαδήποτε βλάβη και να αντιμετωπίσει οποιοδήποτε τεχνικό πρόβλημα του ποδηλάτου με τον καλύτερο και πιο ασφαλή τρόπο. Διαθέτουμε πολύ εξειδικευμένο συνεργείο με άψογα εκπαιδευμένο προσωπικό και πάνω απ' όλα φιλική και ανθρώπινη εξυπηρέτηση. Ανταλλακτικά για κάθε τύπο ποδηλάτου και μεγάλη γκάμα από αξεσουάρ. Στο κατάστημά μας θα βρείτε τις περισσότερες μάρκες ποδηλάτων, Sector, GT, Giant, Trek, Cannondale, στις καλύτερες τιμές της αγοράς. Σας περιμένουμε! Η διάθεση και το χαμόγελο των ανθρώπων του καταστήματος αποτελούν το επιπλέον δώρο. Δρομέας Bikes, Λεωφόρος Λαυρίου 45, Γλυκά Νερά. Τηλέφωνο επικοινωνίας 210 60 47 210.